The noise of Greece. Ψήθυρη καρδιάς. Μπάσις. Athens Choir που κάνει ποάρ. Τι πάλδος. Καράβι το φεγγάρι στο σώμα κύλησε. Για άνομα πελάγι κρυφά μας μίλησε. Με μάτια αναμένα, με λόγια ανήμερα. Κατάργησα για σένα σταθμούς και σύνορα. Τι πρέπει, τι δεν πρέπει, στιγμή δεν σκέφτηκα. Εγώ μέχρι θανάτου σε ερωτεύτηκα. Καράβι φεγγάρι μες στο κρεβάτι μας. Τα χάδια μας λυτρώνει και την αγάπη μας. Σε χάρτες και σε πόλεις με ψιθυρούς καρδιάς. Θα καίγονταν σαν φως μου, δεν ήτανε για μας. Τι πρέπει, τι δεν πρέπει, στιγμή δεν σκέφτηκα. Εγώ μέχρι θανάτου σε ερωτεύτηκα. Και τώρα η επιτροπή μας. Εμείς γιατί κοίταξε στην αρχή ούτε και κοιτάξτε αυτοί δεν ήθελαν να ακούς για να γίνει αυτό το παιχνίδι, αλλά ύστερα μόλις όπως είπαμε ότι αυτό εμείς δεν θέλαμε, αυτοί είπανε όχι, λέει θέλουμε να γίνει, και εμείς μετά είπαμε όχι, λέμε δεν θα γίνει, θα γίνει αυτό πάλι νέος διαιτητής για να οριστεί για να ξαναγίνει πάλι το παιχνίδι. Ύστερα ακούς μόλις είπανε κοιτάξτε αυτοί ότι όχι, δεν θέλαμε για να γίνει το παιχνίδι, και εμείς ύστερα είπαμε εντάξει δεν θέλουμε κι εμείς, και αυτοί ύστερα μετά εμείς αφού είπαμε αυτό θέλουμε, είπαμε δεν θέλουμε, και εμείς το αλλάξαμε και λέμε εντάξει, λέμε ούτε και εμείς θέλουμε, και μετά είπαν αυτοί πάλι ότι ξέρετε εμείς λέει θέλουμε να γίνει. Εμείς όμως μετά δεν δεχτήκαμε μετά από όλα αυτά και είπαμε να γίνει μετά το παιχνίδι. Το νούμερο 1 Breakfast FM με το Μιχάλη επιστρέφει την Παρασκευή 12 Σεπτεμβρίου.